Το κβαντικό τούνελινγκ με τα άμεσα αποτελέσματα, με την ευστοχία, με την αποτελεσματικότητα θα γίνει και στην Αθήνα. Μετά την επιτυχία στην Κύπρο έρχεται και στην Αθήνα. 12 Οκτωβρίου θα συναντηθούμε όλοι μαζί, ώστε όχι εγώ, αλλά το κβαντικό πεδίο να επιλέξει ποιος είναι έτοιμος να βιώσει αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, 12 Οκτωβρίου θα μαζευτούμε σε έναν χώρο, θα βρείτε την περιγραφή στο link, στο site μου και να κρατήσετε τη θέση σας. Την ώρα που θα είμαστε όλοι μαζί θα γίνει κλήρωση. Εγώ θα κάνω ό,τι μπορώ για να κάνω όσο περισσότερα tunneling θα έχω τις δυνάμεις και την υποστήριξη του άνωθεν. Το άνωθεν θα μας δείξει ποιος είναι έτοιμος να φτάσει μέσα από τα 7 επίπεδα συνειδητότητας, καθαρίζοντας τα εμπόδια στο στόχο του. Θέλεις να δεις πόσο τελικά θέλεις αυτό που έχεις στο μυαλό σου? Δεν θα σου το απαντήσω εγώ, θα σου το απαντήσει το κβαντικό πεδίο στις 12 Οκτωβρίου.